Και τώρα να δώσουμε το λόγο στον ίδιο τον συγγραφέα, τον κύριο Σίσκο. Η απόφαση των Διοικητικών Συμβουλίων του Πολιτιστικού Συλλόγου Αθηνών Εμμανουήλ Παπάς και της ομώνυμης μη κερδοσκοπικής εταιρείας για την έκδοση του έργου ιστορικής πεζογραφίας που αναφέρεται στο Γιαννάκη, τον τριτότοκο γιο του Εμμανουήλ Παπά, είναι άξια επένων, αλλά και ιστορικά χρήσιμη για την γενικότερη αξιολόγηση της προσφοράς του Μακεδόνα ήρωα στην Επανάσταση του 1821. Κοντά στην τεράστια προσωπική συμβολή στον αγώνα του αρχηγού των επαναστατών της Μακεδονίας, θα πρέπει να προσθεθεί και η θυσία και η προσφορά των 4 παιδιών του, τα 3 από τα οποία σκοτώθηκαν πολεμώντας στην Νότια Ελλάδα. Αλλά και η υπόλοιπη οικογένεια, αυτός ήταν ο στόχος για τη συγγραφή αυτού του βιβλίου, και η υπόλοιπη οικογένεια με τη γυναίκα Φέδρα, τις κόρες του και τα ανήλικα αγόρια του, πέρασαν στιγμές τρόμου, πόνου, αγωνίας και θανάτου μαζί με τα αδέρφια του και τους υπόλοιπους συγγενείς του στις Σέρρες και στη γενέτειρά του τη Δοβίστα. Είναι μια οικογένεια για την οποία ο καθηγητής Ιωάννης Βαζδραβέλης έγραψε στο βραβευμένο από την Ακαδημία Αθηνών ιστορικό έργο του «Οι Μακεδόνες κατά την Επανάσταση του 1821», «Δεν γνωρίζω άλλην οικογένειαν εν Ελλάδη να υπέστη εις τη αυτήν έκτασιν πατριωτικάς θυσίας άνευ και του ελαχίστου ανταλλάγματος». Το υπογραμμίζω αυτό. Όμως, εκτός από την θυσία του ίδιου του αρχιστράτηγου των Μακεδόνων και των γιών του, εκτός από τις τραγικές περιπέτειες της γυναίκας του και των ανήλικων παιδιών του, ή τους εμπρισμούς και τις λαιλασίες των σπιτιών και των καταστημάτων στις Σέρρες και στην Κωνσταντινούπολη, ή ακόμα και την εγκατάλειψη του προσοδοφόρου υποκαταστήματος της Βιέννης από τον Αναστάση, τον Θανασάκη και τον Νικολάκη, για να συμμετάσχουν στον αγώνα, θα πρέπει να συνυπολογίσουμε και την ανιδιοτελή προσφορά μιας περιουσίας σε χρήμα για τις πολεμικές ανάγκες της Επανάστασης, την οποία οι ιστορικοί υπολογίζουν σε 200.000 δύστηλα χρυσά τάλιρα. Για την εποχή του είναι ένα τεράστιο ποσό, φοβερό ποσό. Προσωπικά πιστεύω πως με εξαίρεση τους Υψηλάντιδες, οι οποίοι υπέστησαν φοβερή οικονομική καταστροφή, αλλά και δυσμενέστατες πολιτικές συνέπειες στους κύκλους της τσαρικής αριστοκρατίας, ο Εμμανουήλ Παπάς και η πολύπαθη οικογένειά του αποτελούν ένα ανεπανάληπτο υπόδειγμα συνειδητής και άδολης προσφοράς στον αγώνα του 1821. Ανέφερα τους Υψηλάντιδες, τα 4 αδέρφια, την αδερφή τους και τη χείρα μητέρα τους, γιατί χωρίς να υπολογίσουμε τις χρηματικές προσφορές τους στην κοινή εθνική κάσα, αυτή που είχε κάνει η φιλική εταιρεία, δηλαδή στο κοινό ταμείο της Επανάστασης, και μόνο η διάθεση από την μητέρα τους για τον αγώνα της πολυτελούς κατοικίας των Υψηλάντιδων στην Κοσνίτσα, είναι το σημερινό Κισνόβι της Μολδαβίας, η οποία υπολογίστηκε στο κολοσσίο ποσό των 2 εκατομμυρίων ρουβλίων, φοβερό ποσό για την εποχή εκείνη, αποτελεί απόδειξη της ανιδιοτελούς προσφοράς τους για την απελευθέρωση του γένους. Αυτού του μεγαλειώδους πατριωτικού επίπεδου είναι και η προσφορά του Εμμανουήλ Παπά στον αγώνα, άνευ και του ελαχίστου ανταλλάγματος, κατά την έκφραση του Βαζδραβέλη. Από την πατριωτική κοινή εθνική κάσα πολύ γρήγορα φτάσαμε στα πληρωμένα συμβόλαια για συμμετοχή πλοίων στον αγώνα. Στο βιβλίο μου τα αποκαλώ «Κοντράτα του έσχους». Δεν έγραψα το βιβλίο για να γίνει ένα βιβλίο για το σχολείο. Το έγραψα για να αποκαλυφθούν αλήθειες και νομίζω ότι σε αυτό λίγο το πέτυχα. Οι απεσταλμένοι του Εμμανουήλ Παπά και της Ιεράς Επιστασίας του Αγίου Όρου στην Ύδρα γράφουν με απόγνωση και απελπισία πως όσους απευθύνονται τους λένε «Στείλτε γρόσια να σας στείλουμε πλοία». Εδώ φαίνεται η μεγάλη προσφορά του Εμμανουήλ Παπά. «Στείλτε γρόσια να σας στείλουμε πλοία». Και τα έλεγαν άνθρωποι οι οποίοι είχαν χρήματα. Η χωρίς αμοιβή συμμετοχή των αγρών αγωνιστών έδωσε τη θέση στους λουφέδες με τη δημιουργία αμοιβωμένων πολεμιστών. Να είμαστε ειλικρινείς. Γίναν μισθοφόροι. Αυτοί οι αγωνιστές που πολέμησαν στη Χαλκιδική χωρίς να πάρουν ούτε γρόση, ήταν αυτοί οι ήρωες οι οποίοι δεν απαιτούσαν ανταλλάγματα. Είχαν φτάσει από την Πίζα της Ιταλίας οι γαλαζοαίματοι αρχομανείς πολιτικοί, οι οποίοι αιματοκύλησαν τη χώρα, να το λέμε αυτό,
και παρέσαν ακόμα και αγνούς αγωνιστές στη διαπλοκή και τον κομματικό φανατισμό για να μπορέσουν και αυτοί να τρώγουν φατρίαν. Είναι μια έκφραση του Μακρυγιάννη, ο οποίος αγνοούσε την ακριβή έννοια της φατρίας και του φατριασμού. Νόμιζε ότι τρογόταν, τέλος πάντων. Και την είχε ταυτίσει με το φαγοπότη και τον χρηματισμό των νέων πολιτικών ηγετών που παραγκώνησαν τον Δημήτριο Υψηλάντη και τους καπεταναίους και καπέλωσαν την Επανάσταση. Πριν αρχίσει η μάχη, υπήρχε οδός διαφυγής από τη Ρεματιά του Κουφιέρο. Ήταν η μόνη δίωδος διαφυγής. Περπάτησα και είδα το πεδίο της μάχης και έβγαλα ορισμένα συμπεράσματα. Ο Γιαννάκης ήταν ο μόνος, προσέξτε το, ο μόνος μη Πελοποννήσιος, μη Μεσσίνιος καπετάνιος. Να διαβάσω μερικά ονόματα εδώ για να δείτε. Ήταν ο Παπαγιώργης, ήταν ο Κεφάλας, από ορισμένα ονόματα. Όταν στη διαλογική συζήτηση που γίνεται εκεί μεταξύ του Παπαφλέσσα και των συνεργατών του, όπως ήταν ο Παπαγιώργης και ο Κεφάλας, παλιοί επαναστάτες και πολλοί φίλοι, του είπε ο Παπαγιώργης, συμφωνώ με τον Κεφάλα, διότι, κοιτάξτε, είμαστε πρόβλημα. Και λέει, για κοίτα γύρω σου, λέει, ο Γιώργης, ο Μπούτος είναι από το Μελιγαλά, ο Καρακίτσος από το Κατσαρό, ο Σιγοριανός, ο Μπιτσιάνης από την Πολιανή, ο Κορμάς από την Κεφαλινού, ο Κεφτάκης από τον Αετό, ο Μπουχανάς από την Τρυπίλα, ο Κουλοκέρας από τον Γολέκα, ο Παπαγιώργης από το Περιθώρι. Από την Πολιανή ήταν και ο Παπαφλέσσας. Μιλάμε, και υπάρχουν και άλλα ονόματα, δεκάδες ονόματα που ήταν όλοι Πελοποννήσιοι. Ο μόνος μη μήπως ακούγουμε πολύ. Ο μόνος μη Πελοποννήσιος καπετάνιος ήταν ο Γιαννάκης Παπάς, ο οποίος και θα μπορούσε να φύγει. Λοιπόν, θα μπορούσε να φύγει, μη είχε και τη συνείδηση. Τη νύχτα της 19ης προς 20 Μαΐου, ακόμα και φίλοι και παλιοί συμπολεμιστές εγκατέλειψαν τον Παπαφλέσσα, γνωρίζοντας ότι όσοι θα παραμείνουν εκεί θα πέθαιναν. Αυτό το είχαν καταλάβει όλοι. Και μάλιστα δεν μπορούμε να πούμε ότι έφυγαν από δειλία, γιατί ορισμένοι είχαν και συνειδησιακά προβλήματα. Αντιδρούσαν με την απόφαση του Παπαφλέσσα, γιατί ο Παπαφλέσσα ήταν αποφασισμένος να πεθάνει, όπως είπε και ο κύριος Πιουπιουλής. Το ήξερε ότι αυτοί που θα έμεναν θα πέθαιναν. Το ήξερε και ο Γιαννάκης Παπάς αυτό. Ο Παπαφλέссας ήταν έτοιμος, όπως είπε, να διπνήσει με τον Πλούτονα στον Άδη. Το είπε στον Χάο, τον Αμερικανό γιατρό και δημοσιογράφο, ότι ξέρεις, εγώ δεν φοβάμαι το πολύ να διπνήσω στον Άδη με τον Πλούτονα. Ήξερε ότι θα πέθαινε. Ο Παπαφλέссας ήταν μια κυρίαρχη μορφή της Επανάστασης και αν κάποτε γίνει επαναξιολόγηση όλων των δεδομένων, θα πρέπει να ομολογηθεί πως αν δεν υπήρχε ο Παπαφλέссας και ο Ιδραίος πλοίαρχος, αυτό προσέξτε το, γιατί με απασχόλησε πάρα πολύ κατά τη συγγραφή του έργου. Και ο Ιδραίος πλοίαρχος Αντώνης Οικονόμου, και αυτός αφανής σαν τον Εμμανουήλ Παπά, είναι μεγάλη μορφή του αγώνα, ο Αντώνης Οικονόμου. Αν δεν υπήρχαν αυτοί οι δυο, δεν θα γινόταν η Ελληνική Επανάσταση. Σε αυτό είμαι έτσι απόλυτος. Δεν θα γινόταν αυτοί οι δύο. Δεν θα γινόταν η Ελληνική Επανάσταση. Και κάτι άλλο ακόμα, επειδή είναι εδώ και η κυρία Φλέσσα και είναι από τη Μεσσηνία, για χάρη της ιστορικής αλήθειας που τόσο δεινοπάθησε και στην περίπτωση του Εμμανουήλ Παπά, θα πρέπει να αναγνωρίσουμε πως η Επανάσταση ξεκίνησε τις 23 του Μάρτη στη Μεσσηνία, στην Καλαμάτα. Αυτό το ξέρουν οι Μεσσήνιοι. Ήταν εκεί ο Κολοκοτρώνης, ο Παπαφλέссας, ο Νικηταράς, μια από τις αγνότερες μορφές του αγώνα. Ο φτωχός Νικήτας, εγώ συγκλονίστηκα γιατί μπήκα σε λεπτομέρειες, ήταν πραγματικά ένας αγνός επαναστάτης. Ο Νικηταράς. Οι Μαυρομιχαλαίοι, οι Καπετανάκηδες, ο Μούρτσινος, ο Κεφάλας, ο Μητροπέτροβας, άλλοι και όλοι οι επαναστάτες είχαν μαζευτεί στην Καλαμάτα και έγινε η δοξολογία στις 23 του μηνός. Επομένως, η τιμή ανήκει στους Μεσσήνιους. Ας το ακούσει η κυρία Παπαδέ. Η τιμή ανήκει στους Μεσσήνιους. Από εκεί ξεκίνησε η Επανάσταση. Τη δόξα της έναρξης και της νίκης την καρπόθηκαν άλλοι. Γνωστοί δωροπλόκοι και αρχομανείς που έτρωγαν φατρίαν. Είναι αυτοί για τους οποίους ο ταγματάρχης, συντομεύω γιατί καθυστερήσαμε λιγάκι, ο ταγματάρχης Λάιτσεστερ Στάνχοπ, αξιολογώντας τις πανούργιες ραδιολογικές του ηγέτη τους, να μην πω όνομα, είχε εκφράσει την άποψη πως αν και Έλληνες θα μπορούσαν αυτοί οι γαλαζοέμπατοι να κυβερνήσουν ως βεζίριδες. Ο Στάνχοπ ήταν ο πιστός φίλος και συνεργάτης του Λόρδου Βύρωνα,
Όπως γράφει ο καθηγητής Απόστολος Βακαλόπουλος, είχε ενημερωθεί για τα προσόντα του Αναστάση Παπά, του δευτερότοκου γιου του Εμμανουήλ Παπά, και είχε στείλει επιστολή στην Ύδρα για να ζητήσει τη συνδρομή του στην εγκατάσταση τυπογραφείου στην Αθήνα. Τα γεγονότα που ακολούθησαν δεν επέτρεψαν την υλοποίηση μια τέτοια συνεργασία. Είναι όμως γνωστό πως ο Αναστάσης Παπάς συνεργάστηκε στο Μεσολόγγι με τον Ιωάννη Μάγερ στην έκδοση των ελληνικών χρονικών και στον Τελέγραφο Γκρέκο. Και μάλιστα ο Ελβετός Φιλέλληνας αφιέρωσε στο Φρόιτ, στο φίλο του Αναστασάκη, ένα ποίημά του. Στον 7ο μήνα της πολιορκίας του Μεσολογγίου. Τελειώνοντας, θα ήθελα να τονίσω πως κάποτε θα πρέπει να πούμε την αλήθεια στις νέες γενιές για να μην επαναλαμβάνουν τα ίδια λάθη μετά από 2 περίπου αιώνες. Για να μπορέσουμε έτσι το συντομότερο να απογαλακτιστούμε από τη σουλτανο-οθωμανική πολιτική νοοτροπία.